παιχνίδι. Σκάω creeper δίπλα μου, καλό ταξίδι. Χάνω armor, πήκε τα βιβλία. Σίγουρα την έβαψα χωρίς αμφιβολία. Ξυπνώ από το μακινόλα εφιάλτης. Τρέχω πίσω στο τσέτ μη γίνω τρομοκράτης. Ψάχνω τα διαμάτια μου δεν είναι πουθενά. Τα πήρω Herobrine και κάνε φτερά. Κάνω σκάλα για να πάω για κυνήγι. Ελπίζω σήμερα να μην μπορεί να μου ξεφύγει. Μαγικά εμφανίζεται μπροστά μου μια πύλη. Κουάς εκεί στο κάστρο που είναι όλοι φίλοι. Εκεί το βλέπω να καφέται στη γωνία. Τα διαμάτια μου κρατά μαλαζονία. Σκάμε φόρα μαχαιρώνω το καθήκη. Και μπαίνω πίσω πάλι φίλα αυτό που μου ανήκει. Όλη μέρα και όλη νύχτα αράζω το πισί μου. Τα διαμάτια έχουν γίνει μεγαλύτερη αιμονή μου. Το Minecraft ρε μάγκα έχει γίνει η ζωή μου. Στη Σύρολα τα απόψε και άραξε μαζί μου. Όλη νύχτα και όλη μέρα με ζητάνε οι κολλητοί μου. Μα εγώ δεν ξεκολλάω από τον υπολογιστή μου. Με παίρνει και η κόμενα για να βγει μαζί μου. Τους έριξα ένα άγκυρο και χάρηκε η ψυχή μου. Έλα. Πού χάθηκες ρε μωράκι μου, τι κάνεις? Πες το. Θέλεις σήμερα το βραδάκι να πάμε και ταινιούλα? Ταινία! Ούτε καν. Θα σε βρίζα μωρή αλλά θα φάω μπαν. Γουστάρω Minecraft που είναι δωρεάν. Έχω 10 καρδιές, η μπάρα είναι γεμάτη. Κι αν δεν σκάσω είναι απόψε δεν θα κλείσω μάτι. Γι' αυτό μην περιμένεις να έρθω για ταινία. Και μην αρχίσεις πάλι την ίδια ιστορία. Δεν παίζω hardcore βλάκα κι αν χάσω τον πούλο. Μένω μόνο με ό,τι έχω μέσα στο μπαούλο. Σου έχω πει με busy πλέον έχω ευθύνες. Έχω ένα χωριό με villagers και 2 χήνες να φροντίσω. Και ένα νέο σπίτι για να χτίσω. Μπήκα μόλις στο ναό το νους να προσκυνήσω. Αυτό το μήνα πάντως δεν θα βγω από το σπίτι. Ούτε σε πρόβα καπάχι δεν πρόκειται να σκάσω μύτη. Είμαι εκτός δεν είμαι εδώ μην ενοχλείτε. Κι όσοι άποσα μας ψάχνετε ελάτε να μας βρείτε. Όλη μέρα και όλη νύχτα αράζω το πισί μου. Τα διαμάντια έχουν γίνει μεγαλύτερη αιμονή μου. Το Minecraft ρε μάγκα έχει γίνει η ζωή μου. Στη Σύρολα τα απόψε και άραξε μαζί μου. Όλη νύχτα και όλη μέρα με